Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα σε όλους. Είμαστε δεύτερη μέρα στον μαραθώνα. Βασικά, πρώτη μέρα αγώνα, δεύτερη έχουμε στήσει. Βρισκόμαστε στο μαραθώνα, έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε τις πρώτες δοκιμές μας. Πέρα το έκανα εγώ με χειρισμένα όλα καλά. Και τώρα, σαν μπήκε δοκίμασε και εκείνος, τα αμάξια είναι απίστευτα. Ειδικά το 30, εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Κύριε Νίκο, καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά να έχουμε. Πρώτη επίσημη εμφάνιση στα vlog του 2026, κύριε Νίκο, για σας. Θέλετε να πείτε κάτι καινούργιο στον κόσμο? Ένα καινούριο σλόγγαν, κάτι να κρατήσουμε για φέτος? Όλα καλά, διαχρονική αξία του όλα καλά. Έκανε ένα ξεκίνημα νοσηλικό, μπορώ να πω. νοσηλικό, εγώ δεν είδα, μου πάνε μόνο. Σταύρο, έχεις μετανιώσει καθόλου την επιστροφή σου με τον Κορόλα? Γιατί εκτιμάω πάρα πολύ το 36. Θα ρωτήσω πολύ, έχεις το 36 Κορόλα? Νομίζω δεν χρειάζεται να απαντήσω. Μόνο θετικό που μπορώ να δω αυτή τη στιγμή στο Κορόλα είναι το εμφάνιση. Είναι εκθεσιακό το πράγμα. Δεν ξέρω αν το έχεις δείξει στον κόσμο. Εννοείται, το έχουν δει. Δεν έχει υπάρξει νομίζω εδώ και χρόνια τόσο καλή κατάσταση του Κορόλα ποτέ. Λοιπόν, παιδιά, έχουν τελειώσει 2 session προπόνησης, έχουμε κάνει διάλειμμα και είμαστε έτοιμοι να μπούμε για τελευταίο session προπόνησης και πάμε να μπούμε σε λίγο για μονάδα βαθμολογημένα. Δυστυχώς μέχρι στιγμής δεν έχουμε κανένα IndyCar γιατί οι κανονισμοί επιτρέπουν σε πάρα πολύ συγκεκριμένα σημεία. Εν τέλει δεν έχουμε καταφέρει να συναντήσουμε τις δικές τους προσδοκίες για να βάλουμε το IndyCar, τέλος πάντων. Και σιγά σιγά πάμε για μονάδα βαθμολογημένα. Έχουμε και ένα νέο μέλος στην ομάδα από την ομάδα του Das Garage. Σαπορτάρουμε τον Ηλία και τον Σταύρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Νίκος θέλει να μας πει κάτι για τους αθλητές του. No. Πώς λέγω, πώς μπορούμε να θεωρηθούμε εμείς? Έχετε να πείτε κάτι για τους αθλητές σας? Πιστεύω ότι πας πάρα πολύ καλά. Γελάς βλέπω. Εντάξει, χαίρομαι που το ακούω γιατί εντάξει, Η αλήθεια είναι ότι πας πάρα κάνουμε πολύ μια καλά. μεγάλη προσπάθεια. Ο Σταύρος λίγο έχει δυσκολευτεί με τον Κορόλα γιατί η ζωή του με τον 36 ήταν εύκολη. Αλλά η ζωή, Σταύρο, δεν είναι κάτι σου. Σε πιάνει μια ιδέα. Επειδή πολλοί σε έχουν χαρακτηρίσει άντρα που οδηγά σε ένα τέτοιο αμάξι, Η αλήθεια είναι ότι είναι δύσκολο. είναι δύσκολο. Φάνηκε, Είναι δύσκολο και γι' αυτό σε χαρακτηρίζει άντρα. Οπότε εσύ, απα, θέλω να μας πεις μία πώς νιώθεις μόνο και μόνο ότι βλέπεις θα σου πω. και τα δύο αμάξια να τρέχουν. Χαρούμενος, αλλά θα σου πω και το άλλο Για που μου πες. είπες. Λέω, Ηλία μου, παρατηρείς τίποτα, καταλαβαίνεις κάτι? Και η απάντηση του Ηλία, εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έχεις παράπονο? Ενώ ότι βλέπω θερμοκρασίες, βλέπω τα πάντα πλέον. Ναι, μου αρέσει που οδηγά γιατί ό,τι μιλάει ένα πισωγύριο με 4 ώρες που κάνει πατηλίκια. Οπότε να πω η χαρά είναι μεγάλη γιατί βρισκόμαστε πάλι στο χώρο που μας αρέσει να είμαστε. Στην κατηγορία D1 για φέτος πάμε να απολαύσουμε το πράσινο αυτό ε30. Ωραίος μέσα στο πρώτο drift zone, δεύτερο drift zone μέσα, βαθιά κιόλας. Ωραία η γραμμή του Ηλία, μπράβο. Ωραία μεταφορά βάρους και στο touch and go στο τελείωμα. Νούμερο 8 στην εκκίνηση, Σταύρος Βρύλης, Κορόλα ΑΕ86. Πάμε λοιπόν μέσα στο πρώτο drift zone ο Σταύρος, πιάνει και το δεύτερο. Στο παρατεταμένο πολύ ωραία η γραμμή του. Ωραία μεταφορά βάρους, πιάνει και το touch and go. Παιδιά, τελείωσαν οι πρώτες προσπάθειες βαθμολογημένων. Βρίσκομαι εγώ στην πρώτη θέση με 96 βαθμούς, ο Σταύρος στη δεύτερη ισοπαλία με την τρίτη με 92 βαθμούς με τον Ιωάννη Βερνίκο. Αρκετά ευχαριστημένος.
να βελτιώσω το επόμενο πέρασμα όσο περισσότερο μπορώ, να πιέσουμε λίγο παραπάνω, να δούμε τι μπορούμε να φέρουμε. Στέλνει, θες να πεις κάτι για το, ξέρω εγώ? Συγχαρητήρια και στους δυο σας. Ηλίας 96, Σταύρος 92. Περιμένω να μας κάνεις τώρα το 100, εντάξει. Θα προσπαθήσουμε, μακάρι να μπορέσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τον Ηλία στο δεύτερο του πέρασμα. Ηλίας Γρίλης με το μπλε αυτό ε30. Ωραίος στο στυλ. Μπράβο, μέσα στα zone. Δίνει ψυχή το 30ράκι, παιδιά. Και μεταφορά βάρους. Μπράβο, μπράβο. Τελειώσαμε τα μονά βαθμολογημένα. Έχουμε για ακόμη μια φορά πολύ καλά νέα και πολύ κακά. Πίσω τα κακά, ο Σταύρος δυστυχώς έσπασε το σασμάν του στο Κορόλα. Έτριζε ήδη τρίτη, οπότε τώρα ήρθε και έδεσε και στο δεύτερο βαθμολογημένο πάλι καλά. Θα μπορούσε να γίνει στο πρώτο, οπότε είναι κάτι πολύ θετικό. Πολύ καλά, πολύ ευχαριστημένοι. Αύριο έχουμε τις μάχες. Κύριε Νίκο, θέλετε να πείτε κάτι για τους οδηγούς σας, για τους αθλητές σας, όπως είπα? Τίποτε, όλα καλά νομίζω. Όλα καλά. Από την αρχή έδειξες ότι πας καλά. Αλλά το θέμα είναι αύριο είναι οι μάχες, επομένως είναι άλλη. Έχουμε. Τώρα άλλα αυτό ας πούμε πράγματα. δεν είναι σαν τίποτα. Ακριβώς. Οπότε, αλλά όλα κρίνονται αύριο. Οπότε πρέπει να ξεκουραστούμε, να φάμε καλά. Η ομάδα υπόλοιπη θέλει να πει τίποτα στο κοινό μας. Κύριε Δήμο, θες να πεις κάτι εσύ για τη μέρα σήμερα? Ο θείος Δήμος, παιδιά, είναι υπεύθυνος ελαστικών. Κάνει ο καθένας τη δουλειά του. Ο Στέριος κάθεται, ο θείος ο Δήμος δουλεύει. Πολύ καλά. Καλά τα λέω. Πολύ καλά τώρα. Κάτι άλλο επιπρόσθετο να προσθέσουμε? Για αύριο, καλό κουράγιο. Καλό κουράγιο να έχουμε. Στέργιο, εσύ κάτι να πεις? Όχι. Πεινάς. Έχει έρθει απίστευτος κόσμος. Φωτογραφίες τέτοια είναι η χαρά μας, είναι η αλήθεια. Οπότε μην τρέπεστε να έρχεστε να μας γνωρίζετε από κοντά. Φωτογραφίες, Να έρχεστε να παίρνετε εδώ πέρα μπλουζάκια και τέτοια, να στηρίξετε την ομάδα μας. Εντάξει, εδώ πέρα θα βρείτε την ομάδα μας. Αύριο πες μας λίγο τι συνέβη. Ζούμε ιστορικές καταρχάς στιγμές, γιατί έχω την κάμερα εγώ με τον κύριο Νίκο. Και ο Λες ουσιάζει. Και το Κορόλα έκανα ένα πέρασμα πρώτο για καλό όσο γινόταν με αυτό το όχημα. Και στο δεύτερο, ενώ πήγα να κάνω κάτι καλύτερο, έμεινα από Σασμάν, οπότε έμεινα με το πρώτο πέρασμα. Δεν ξέρω τι θέση, τρίτος, τέταρτος, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Όλα καλά, ευτυχώς βγήκαμε Σασμάν, θα ετοιμαστεί για αύριο, αύριο είναι μάχες. Άλλη Και, μέρα. Ναι, είναι μια διαφορετική μέρα, καλά ήταν τα μονά, που λες μπορεί να χαίρεται τώρα. Δεν μας ακούει κιόλας. Τον πειράζουν, τον πειράζουν. Τον αγαπάμε τον Ηλία. Φτιαχτεί τα μάχες και είμαστε έτοιμοι για αύριο. Καλό βράδυ, πάμε να φάμε. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε την τελευταία μέρα του αγώνα, βρισκόμαστε στη μέρα των μαχών. Έχουμε έρθει το μαραθώνα χθες. Ο Μπάς μέχρι αργά έτρεχε για να ετοιμάσει το Κορόλα. Δεν έτρεχα γεύμου, με το Ζαφύρα πήγα. Α, με το Ζαφύρα. Για πες λίγο, τι αντιμετώπισες χθες? Θέλω να μας πεις δύο λόγια για τη χθεσινή σου νύχτα. Να είναι καλά ο Σωτήρης μας. Πήγαμε στο μαγαζί, πίτσα, ωραία παρέα, κατεβάσαμε το Σασμάν. Αλλά μείναμε χαμογελαστοί. Το καρέ ήταν 36 αυτό που είχε του Σταύρου. Και το Σασμάν 46, αλλά κάναμε δουλειά άψογη. Ευχαριστούμε πολύ για το Σασμάν. Ρώτησε ο Χρήστος, το είχαμε έγκαιρα. Καλή επιτυχία για σήμερα Καλή επιτυχία να σε όλους. Κάτι είπες, αλλά δεν πρόλαβα να το γράψω. ξέρω ότι πλέον δεν τραβάς βίντεο, δεν μόνο οδηγά. Εντάξει, και είναι καλό κι αυτό γιατί είσαι πάρα πολύ καλός. Καλώς. Ευχαριστώ πολύ. Δεν σε συμπαθεί μάλλον. Είδαμε λοιπόν δυστυχώς γιατί να το έχω κάνει. Το Biden έχω ιδιαίτερη Δυστυχώς δεν τραβάει βίντεο, το ξέρω, εντάξει. Κάπως να έχετε... Ναι, δεν ξέρω. Όχι Biden, όχι. Να σου κάνω μια αγκαλιά προς τον κόσμο. Και από την αριστερή. Λοιπόν, Μπάιλ, παρακαλώ να πετάξουμε στο Σταύρο στην άκρη γιατί δεν μπορεί να το οδηγήσει το κορολάκι. Ένας νήσος στο γιοτάκι σαν εσένα πρέπει να το πάρει να δείξει λίγο στο Σταύρο τι πρέπει να γίνει. Σίγουρα, αλλά δεν μου το δίνει. Εντάξει, χρειάζεται. Το έχει δώσει σε μένα. Τώρα φταίω εγώ να πω
Πού τα βρήκατε αυτά τα φιντάνια? Υπάρχει ένα πρόβλημα, ένα βασικό πρόβλημα. Φαντάζεστε ποιο είναι αυτό? Όχι. Δεν χωράω. Κύριος Νίκος, τι έγινε απ' Τι έχω να πω? Ναι. Όλα καλά. Τι θες? Το γυαλί. Τι? Δεν φοράω το καλό. Έχω άλλα Red Bull. Κάτι πατένια. Θα κάνουμε. Θα κάνουμε μαζί εμείς οι δύο μετά πόσο. Είναι βίντεο ή φωτογραφία? Είναι βίντεο. Είναι βίντεο. Καλημέρα από την ομάδα. Είναι μια πολύ ωραία μέρα. Πολύ κόσμο, δεν έχω ξαναδεί τόσο κόσμο. Υπάρχει πολύ ωραίο φιλικό, αθλητικό κλίμα. Γυρνάμε, ανταλλάσσουμε, λέμε τα δικά μας. Ο λόγος στον Αλέξανδρο. Παρακαλώ κύριε Αλέξανδρε, θα θέλαμε μια δήλωση για τον καιρό. Ο καιρός είναι ωραίος. Έχει λίγο αέρα. Κάποια άλλη δήλωση τυχαία? Θα σου κάνω αγωνιστική δήλωση. Όπα. Εμένα μου άρεσε να ξυπίστα, όπως ξέρεις, είχε κάτι προβληματάκια. Εντάξει. Έτσι, κάπως το βοηθήσαν οι βαθμολογητές. Σιγά σιγά νομίζω και οι οδηγοί που έχουμε γίνει δεξιοτέχνες στην δικαστική. Σωστότατο. Προσαρμοστήκαμε. Ενώ το βράδυ εγώ νόμιζα θα έρθουν πολλά προβλήματα, για κάποιο λόγο ανέβηκε το επίπεδο. Βγήκανε περάσματα. Να πω συγχαρητήρια στον κάμεραμαν. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και από το πρωί και έκανε και το καλύτερο πέρασμα. Συγχαρητήρια λοιπόν για το Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά είχαμε. Ναι, παπά. Τώρα ήρθα, ξέρεις, με στείλανε για... Το είδα, είχε και πολλούς πάνω από 90, από 80. Είχε πολύ καλές βαθμολογίες. Δηλαδή, Είχε καλές βαθμολογίες. είμαι αισιόδοξος για σήμερα. Ο κόσμος θα δει πολύ ωραία. Θα μας κάψεις. You will burn. Burn us. Λίγο ιδιωτικότητα δεν μπορούμε να έχουμε. Σαν privacy. Όπα! Είναι ίδια. Το starter pack. Είναι starter pack spotter. Άμα θέλετε να γίνετε έτσι καλοί spotter σαν εδώ πέρα αυτός που βλέπετε. Τι μάρκα είναι αυτό? Ο Ζούκο. Ο Ζούκο. Είναι ίδια. Είναι copy paste. Ο άλλος δεν έχει βάλει ακόμα το build. Δεν έχεις πάρει starter pack. Είναι free έκδοση, είναι trial. Παιδιά, έχει τελειώσει μόλις η προπόνηση. Πολύ καλά, θέμα και αυτό που θέλαμε, είμαστε έτοιμοι για τις μάχες. Σε λίγο έχουμε briefing, οπότε καθόμαστε λίγο, γνωρίζουμε τον κόσμο και πάμε για briefing. Θα το κάνω. Σε περίπτωση προσπέρασης τι γίνεται, ειδικά στον τερματισμό. Σε περίπτωση προσπέρασης, αν θυμάμαι καλά, ο Τσέιζερ μπορεί να... Δεν φταίω εγώ. Κοίτα πίσω. Που είναι ενεργό. Μπράβο, πάμε να απολαύσουμε. Τον ακουμπάει, αλλά ο Ηλίας δεν έχει πρόβλημα. Ίσα ίσα την ήθελε αυτή την πίεση, νομίζω. Το φυλάκι, μπράβο στο δακτυλίδι για την πίεση. Περασματάρα, παιδιά, η 16η της... Πάμε λοιπόν να απολαύσουμε.
Μένει λίγο πίσω ο Ηλίας. Πάμε λοιπόν. Ηλίας Γρίλης, Δακτυλίδης Μάριος. Πάμε ο Δακτυλίδης στην πίεση. Μπράβο, μπράβο στον Δακτυλίδη. Μπράβο και στον Ηλία. Αυτό είναι, παιδιά. Τι περασματάρα είναι αυτή που βλέπουμε, παιδιά. Τον βοηθάει και ο Ηλίας γιατί πάτησε τερμαγκάζ. Πάμε λοιπόν να δούμε. Βλέπουμε εδώ. Η απόσταση είναι ένα τάκ. Όμως και ο Ηλίας. Δεν έχουμε ήχο από τα αυτοκίνητα, μου λέει εδώ Σίλης, οπότε μιλάω ελεύθερα μέχρι να το φτιάξουμε. Ανοιχτή γραμμή εδώ από το Σταύρο. Ο Βασίλης κλείνει να μείνει κοντά και να κάνει όσα, κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν να δούμε. Βασίλης Γκούβρας, Σταύρος Γκρίλης. Ωραίος ο Σταύρος, έχει δώσει τα μέτρα και τώρα αρχίζει την πίεση. Μια και έπιασε το τόξο εδώ ο Βασίλης. Ωραία γραμμή από τον Βασίλη, ωραία πίεση και από τον Σταύρο. Μπράβο, μπράβο στο Βασίλη. Ωραίο πέρασμα. Πάμε λοιπόν να απολαύσουμε. Σταύρος Γκρίλης, Βερνίκος Ιωάννης. Ο Βερνίκος έκανε εκεί λάθος. Είναι ο Γκρίλης, κάνει το πέρασμά του κανονικά. Βέβαια ο Βερνίκος συνεχίζει, δεν παρατέλει το πέρασμά του. Βερνίκος στο lead, Γκρίλης στο chase. Πίεση από νωρίς, από το Σταύρο Γκρίλη. Πίεση, πολύ ωραίο πέρασμα, πολύ ωραίος Βερνίκος, εκπληκτικός όπως και ο Σταύρος. Ένα μπράβο. Το είπες εσύ, αλλά... Λοιπόν, παιδιά, έχουμε και λέμε, τελείωσε, για μένα η φάση της 16ης έχει τελειώσει. Δεν κατάφερα να περάσω στην επόμενη. Δεν πίεσα όσο έπρεπε, δεν έκανα τέλος πάντων την οδήγηση που έπρεπε να περάσω. Πολύ καλός αντίπαλος. Έχουμε καλό ότι ο Σταύρος έχει περάσει τις δύο του μάχες που δεν έχω προλάβει να πω. Για πες εσύ, τι έχεις να πεις. Ηλία μου, ήσουν καταπληκτικός, αλλά Δεν πειράζει, μπράβο γεμώ, δεν πειράζει. Ό,τι είναι. Στον επόμενο μπορεί να πάμε να περάσουμε μια Πώς μάχη. για τον Σταύρο με το Κορόλα που Σταύρο... το φέραμε για να κάνουμε να το δείξουμε. Νομίζω όταν το σκεφτήκαμε ήταν ένα άστιμο να... Σαν να κυλάει. Τελικά άμα του δώσει ό,τι του δώσει αυτού ρόδες και τιμόνι το πάρει. Για πες μας λίγο την εμπειρία σου. Καλά είναι. Μπράβο σου. Μπράβο Σταύρο, μπράβο. Μπράβο. Είναι άρρωστος. Μπράβο Σταύρο, πες μας λίγο τη μάχη σου. Θες να πεις κάτι, θες να προσθέσεις κάτι. Πολύ ωραία μάχη, πάντα κάνουν ωραίες μάχες με τον Γιάννη τον Βερνίκο. Όλα καλά. Τέλεια. Όλοι λέει θα έρθεις για καφέ το πρωί, λέει ο Παύλος. Όχι. Παιδιά το ίδιο, ζαβού για τον Κιωσέ. Παιδιά την έχει γλιτώσει ο Κιωσές. Μη μιλάει καθόλου ο Κιωσές. Άμα. Πάμε λίγο να δούμε. Κιωσές πίεση εδώ, Γκρίλης. Τελικά δεν τον τράκα. Πίεση. Μπράβο. Αυτό είναι που μας αρέσει εμάς, να βλέπουμε πίεση. Πολύ ωραίο πέρασμα από τον Κιωσέ. Εμάς να βλέπουμε πίεση. Πολύ ωραίο πέρασμα από τον Κιωσέ. Τελικά τον ακούμπησε.
Γκρίλης, Γιώργος Λαγός. Ο Λαγός έχει μια διαφορετική προσέγγιση. Ο Σταύρος όμως κάνει αυτό που πρέπει μέσα στα zone. Φερμαγκάζει λοιπόν και οι δύο οδηγοί. Ωραίος εκεί ο Γιώργος ο Λαγός. Ωραίος και ο Σταύρος, μια διόρθωση πολύ περίεργη εκεί από το Λαγό. Αλλά ο Σταύρος είναι εκεί, πιέζει. Σταύρος Γκρίλης, κάντε λίγο μαζάρι! Μπράβο Σταύρο, σε με χαράς, άναβα στην τρίτη θέση να πάρεις από τον κύριο Αντωνίνη. Κορόλα, πίσω στα Κορόλα ή τελικά BMW? BMW μόνο, Μαχαίρι στην καρδιά κάποιος σκουλή. Μαχαίρι. Καλά ήταν, ένας αυτό. Εκεί ακριβώς, υπέροχα. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, και εδώ που έδωσε. Ταχύρυθμα μαθήματα βιντεολήψης. Πάμε για τα επόμενα. Ένα συγχαρητήρια μεγάλο, μπράβο και στο Σταύρο και στην ομάδα του. Συνειδητοποίησα ότι οι κάμερες μετά τις απονομές δεν τραβήξαν τίποτα. Ενώ γυρίσαμε, είπαμε κανονικά τις συζητήσεις μας μετά την απονομή, όλα αυτά, όλα καλά. Δεν έχουμε συζητήσει καθόλου τι έπαθε ο Σταύρος και γύρισε στα μάξι. Οπότε πάμε να πάρουμε μαζί ένα τηλέφωνο τον Σταύρο να μας πει τι ακριβώς έγινε για να ακούσετε κι εσείς. Έλα, Λιά. Θέλω απλά να πεις ότι τι έπαθε το Κορόλα και γύρισε για να το βάλω στο βίντεο. Ωραία, εξηγήσω να μιλάω. Ναι, ξεκίνα, σ' ακούμε. Είχε πάντα πούσο για το Κορόλα. Ήταν ένας από τους πολλούς λόγους που σταματήσαμε να το τρέχουμε. Επειδή φτιάξαμε το M2, δεν ασχοληθήκαμε ποτέ με τα θέματα του. Και πάντα υπήρχε αυτό το θέμα. Κάνει σε κάποιες συνθήκες, για κάποιο λόγο, κάνει πάρα πολύ απότομη επαναφορά του τιμονιού χωρίς να το περιμένω εγώ. Το έχει κάνει και σε άλλους αγώνες, είτε σε προπονήσεις, είτε σε προπονήσεις βασικά μου το κάνει περισσότερο. Απλά έτυχε και το έκανε τώρα σε μάχη. Απλά έτυχε, ναι, και το έκανε τώρα σε μάχη. Ναι, δεν ασχολήθηκα ποτέ να δω γιατί γίνεται, εφόσον φτιάξαμε το M2. Αυτό και είχε πάντα αυτό το κουσούρι. Τέλεια. Αυτό. Σταύρο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε BMW και το Toyota. BMW, 30 μόνο, Καλό το 30, αλλά 36 μόνο. Καλύτερο σασί. Εντάξει, Σταύρο, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε μετά. Γεια σου. Γεια. Αυτά από το Σταύρο. Οπότε συνεχίζουμε. Έχουμε τελειώσει εδώ το βίντεο. Και σε λίγο στις οθόνες σας. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσετε όλο το βίντεο και παρακολουθήσετε μέχρι εδώ και ακούσετε και το Σταύρο. Αυτά, σε 10 μέρες έχουμε την Κρήτη. Οπότε ετοιμαζόμαστε να προπονηθούμε, να είμαστε έτοιμοι, να πάνε όλα καλά. Οπότε τα λέμε στην Κρήτη.